Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε για αυτή τη βδομάδα εδώ στις ιατρικές συναντήσεις. Καλησπέρα σε όλη την Ελλάδα. Λοιπόν, το απόψινό βράδυ, ποιος άλλος είναι μαζί μας, τον ζητάτε εσείς, τον βλέπετε συνέχεια στο YouTube, τα τηλέφωνα στην εκπομπή όποτε βγαίνει είναι ασύλληπτα πολλά. Ο Κωνσταντίνος Τέμπος, ο ρευματολόγος ενηλίκων και παιδών και ιατρικός συγγραφέας, είναι εδώ για όλους εσάς. Κύριε Τέμπο, καλησπέρα. Καλησπέρα, Μιχάλη. Θα χαρακτηρίζατε τον εαυτό σας ιατρικό φαινόμενο? Ιατρικό, ναι, για φαινόμενο δεν ξέρω. Ιατρικό, ναι, γιατί διαβάζω. Αυτό που λέω, το λέω με βάση Ναι. την πολύ μεγάλη, την τεράστια αγάπη που σας έχει ο κόσμος. Τουλάχιστον στην εκπομπή μου, έτσι. Αυτό που γίνεται εδώ πέρα. Κοίταξε, το φαινόμενο δεν είναι ακριβώς. Δεν ξέρω ερχόμενοι στο ιατρείο σας τι γίνεται, αλλά αυτό που γίνεται κάθε φορά που σας βγάζω στην εκπομπή μου είναι άνευ προηγουμένου. Να σου πω πολλές Αφήστε φορές. στο YouTube. Στο YouTube εκεί πέρα έχετε 600.000 θεάσεις, 600.000 κόσμος έχει δει την εκπομπή σας. Να σου πω και εγώ πολλές φορές βλέπω τις εκπομπές μας και το δικαιολογώ αυτό το φαινόμενο. Γιατί λέμε. Οπότε πράγματα... αποδέχεστε τον όρο, Σίγουρα, ναι, γιατί λέμε πράγματα που δεν έχουν λεχθεί ή μάλλον έχουν λεχθεί αλλά δεν έχει δοθεί έμφαση σε αυτά που έχουμε πει. Όπως είναι το έντερο, η συσχέτιση του εντέρου με τα αυτόνοσα νοσήματα. Ενώ είναι γνωστή εδώ και δεκαετίες, ναι. Εμείς είμαστε οι πρώτοι που το φέραμε στο φως και το τονίσαμε μέχρι θανάτου. Προσοχή, ο Ιπποκράτης είχε δίκιο που έλεγε πριν από 2.500 χρόνια ότι όλες οι παθήσεις προέρχονται από το έντερο. Και το βλέπω καθημερινά. Κύριε Τέμπο, για καθίστε ένα λεπτό τώρα. Για καθίστε. Πραγματικά πιστεύετε ότι το έντερο, αυτό που λένε, είναι ο δεύτερος εγκέφαλος? Μόνο αυτό. Αυτό καθορίζει τη μοίρα μας, τη ζωή μας. Το έντερο είναι η βάση της ύπαρξης του ανθρώπου. Γιατί έχει σχέση με την τροφή. Πώς ζει ο άνθρωπος και κινείται και ενεργείται και έχει δραστηριότητες? Από το φαγητό, από την τροφή. Πρέπει λοιπόν εκ κατασκευής το πεπτικό, το γαστρεντερικό σύστημα να είναι άψογα κατασκευασμένο και άθικτο και ακέραιο για να επιτελέσει τη λειτουργία στην οποία της έχει αναθέσει ο δημιουργός μας. Έλα όμως που το έντερο πρώτα απ' όλα είναι το πεπτικό σύστημα είναι πολύ μεγάλο. Ξεπερνάει τα 10 μέτρα και το λεπτό και το παχύ. Ναι. Στο λεπτό έντερο γίνεται η απορρόφηση των τροφών. Ό,τι τρώμε, ό,τι χλαπακιάζουμε, οι ψαρούκλες μας, τα αρνιά μας, τα ψητά, τα κοκορέτσια μας, Ναι. πάνε στο στομάχι, πέφτουν τα γαστρικά μας υγρά, που βασικά είναι υδροχλωρικό οξύ. Ναι. Σαν και αυτό που καθαρίζουμε τις επιφάνειες και το μπάνιο μας και το σπίτι μας. Ωραία. Στη συνέχεια, περνούν στο λεπτό έντερο, απορροφώνται τα καθαρά, τα συστατικά, τα θρεπτικά και στη συνέχεια ό,τι περισσέψει πάει στο τελευταίο όριο, στο τελευταίο σύνορο που είναι το μικροβίωμα. Το μικροβίωμα, είπαμε, είναι μία μπάλα, μία μάζα από 120 τρισεκατομμύρια βακτήρια τα οποία υπερασπίζονται τη ζωή μας και χωρίς αυτά δεν θα υπήρχε ανθρώπινο πλάσμα και γενικά ζωικό πλάσμα στον πλανήτη. Τι συμβαίνει όμως, Μιχάλη μου, να σου πω λίγο πόσο ευαίσθητο είναι το έντερο και πώς το έχουμε καταστρέψει εμείς. Ο άνθρωπος έχει καταστρέψει το έντερό του μόνος του. Βασικά με την κακή διατροφή και με άλλους παράγοντες, με αποτέλεσμα να έχουν πολλαπλασιαστεί τα αυτοάνοσα νοσήματα και αυτά να ξεκινούν από το έντερο. Να ξαναγυρίσω λίγο πίσω, να τα πάρουμε λίγο από την αρχή. Ναι, για πείτε μας. Δεν μου λες εσύ ενεργείσαι κανονικά? Ξέρω ότι είσαι ενεργητικός άνθρωπος, αλλά ενεργείσαι και κανονικά. Κανονικότατα. Φασολάδα τρως? Τρώω. Κάθε μέρα? Αλλά κάθε μέρα όχι. εννοείται για αέρια και τέτοια. Αέρια, για εκρήξεις. Τύπου Ουκρανίας, Ρωσίας. Εντάξει. Σε λογικά πλαίσια όπως κάθε άνθρωπος. Ωραία. Αν λοιπόν είχες εκρήξεις συχνές, Ναι. νύχτα μέρα, αλλά και χωρίς να νύχτα μέρα, Ναι. και είχες και πρίξιμο στο στομάχι, εσύ θα το θεωρούσες φυσιολογικό, γιατί έτσι είναι ο Έλληνας, ότι δεν τον ενοχλεί σοβαρά,
το βάζει στο περιθώριο λίγο, το βάζει στην άκρη και δεν ασχολείται μαζί του. Άκου λοιπόν, αν είχες εκρήξεις συχνές και πρίξιμο ή φούσκωμα ή μετεωρισμό, όπως το λένε στην ιατρική, τι μπορείς να έχεις? Πρώτον, νόσο του Κρόν. Μία πάθηση, μία φλεγμονή του εντέρου, Ναι. που λέγεται νόσος του Κρόν. Δεύτερον, θα μπορούσες να έχεις μια ωραιότατη σπαστική κολίτιδα, η οποία ξεκινάει με αυτό το αίσθημα, με τα αέρια, με το πρίξιμο. Στη συνέχεια όμως προστίθεται και πόνος ή κράμπες στην κοιλιά. Η σπαστική λοιπόν κολίτιδα ή σύνδρομο ευερέθησης του εντέρου είναι μια οντότητα την οποία εγώ την ήξερα και από την ειδικότητα που έκανα σαν παθολόγος, διότι κάποτε την χειριζόντουσαν όπως και τώρα. Σπαστική κολίτιδα, οι παθολόγοι και οι γαστρεντερολόγοι. Τι άλλο όμως θα μπορούσες να έχεις? Κυριότερα θα μπορούσες να έχεις σύμπο. Σύμπο και η κακιά μας μοίρα. Στο λεπτό έντερο που μας έχετε πει. Σύνδρομο. Syndrome of small intestine, δηλαδή σύνδρομο υπερανάπτυξης βακτηρίων στο λεπτό έντερο, κατά συγκοπή σύμπο. Τι είναι το σύμπο? Άκου να δεις τι ωραίο πράγμα είναι αυτό. Ωραίο τρόπος του λέγει. Είμαι λοιπόν εγώ 70 χρονών. Στην ηλικία μου, μάλλον μετά το 65ο έτος, που θεωρείται το όριο μετά από το οποίο θεωρούμαστε γέροι ή ηλικιωμένοι, το έντερό μου δεν είναι τόσο δραστήριο, δεν είναι τόσο ενεργητικό, η κίνησή του, η κινητικότητά του μειώνεται και το υδροχλωρικό μου οξύ είναι λιγότερο από όσο πρέπει για να κάψει και να λιώσει τις τροφές. Επομένως έχω υποχλωριδρία, δηλαδή ελαττωμένο υδροχλωρικό οξύ και αργή κινητικότητα. Επομένως, τα μικρόβια που χλαπακιάζω και εσύ και εγώ, με τα κοκορέτσια, με τις γαρδούμπες, με τα εξοχικά, με τα σουβλάκια, δεν καταστρέφονται από το υδροχλωρικό οξύ και ένα μέρος τους περνάει στο λεπτό έντερο. Βλέπει το λεπτό έντερο, το οποίο φυσιολογικά έχει μεν βακτήρια, αλλά όχι τόσο όσο το παχύ. Όταν λοιπόν έχεις ελαττωμένη κινητικότητα του γαστρεντερικού, υποχλωριδρία και υποχλωριδρία, ένα μέρος των μικροβίων τη βρίσκει μια χαρά στο λεπτό έντερο, κάθεται εκεί, τρώει, πίνει, το γλεντάει και σου κάνει μια ωραία φλεγμονή που λέγεται small intestine bacterial overgrowth, η οποία σου δημιουργεί σοβαρές επιπλοκές χωρίς να πάρεις χαμπάρι. Ποιο είναι το ενδιαφέρον? Το 7 έως 17 του πληθυσμού της γης έχει σύμπο χωρίς συμπτώματα. Και πώς το καταλαβαίνεις? Άκου πώς το καταλαβαίνεις. Το καταλαβαίνεις από εκδηλώσεις έξω εντερικές. Δηλαδή, εάν κάνεις μία δερματοπάθεια που λέγεται οροδόχουρη αχμή, δηλαδή βγάζεις το πρόσωπό σου, σπιθουράκια που γεμίζει κόκκινα εδώ, πας στο δερματολόγο, σου λέει έχεις μια μορφή, είναι τόσο χαρακτηριστική που τη βρίσκουν αμέσως οι δερματολόγοι. Σου λέει έχεις ροδόχουρου ακμή. Δεν ξέρω όμως αν τους ενημερώνει, τους ανθρώπους αυτούς τους ενημερώνουν οι δερματολόγοι, ότι η ροδόχουρη ακμή σε ένα ποσοστό 80% από κάτω κρύβει σύμπο. Δεν νομίζω να υπάρχει αυτή η οδηγία για τους δερματολόγους. Θα σου πω και παρακάτω, ένα άλλο πιο φοβερό. Η σπαστική κολίτιδα που θεωρείται άγνωστη της αιτιολογίας, αυτό που είπαμε πριν, μετεωρισμός, πρίξιμο, αέρια και πόνος ή κράμπες στην κοιλιά και με διάρρεια ή δυσκυλιότητα, αυτό το σύνολο των συμπτωμάτων δεν έχει βρεθεί αιτία. Περισσότερο λένε ότι είναι το άγχος, άλλοι ότι είναι άλλοι παράγοντες, διατροφή. Έλα όμως που οι άνθρωποι που έχουν σπαστική κολίτιδα που αυτή τη στιγμή ανέρχονται σε εκατομμύρια, αδερφέ μου, εκατομμύρια Έλληνες, έχουν σπαστική κολίτιδα, αλλά αγνοούν ότι από κάτω έχουν και σύμπο. Το αγνοούν. 80% λοιπόν των ανθρώπων που έχουν σπαστική κολίτιδα έχουν και σύμπο.
Πολύ ωραία. Πάμε παρακάτω. Σε μια άλλη οντότητα, εξίσου πολύ σοβαρή. Η πιο σοβαρή από όλες. Να ξαναπάμε όμως πριν στο μικροβίωμα, για το οποίο έχουμε μιλήσει πολλές φορές, που μικροβίωμα σημαίνει. Πριν πάτε στο μικροβίωμα, κύριε Τέμπο, ένα λεπτό. Ναι. Επειδή είναι, όχι δεκάδες, είναι στην κυριολεξία εκατοντάδες τηλέφωνα των ανθρώπων που λένε, ωραία, πολύ καλά μας τα λέει ο Τέμπος, έτσι. Και μάλιστα, μακάρι να τολμούσαν κι άλλοι να τα πούνε, ευθέως το τι συμβαίνει. Το πιστεύω. Και να μην κρύβεται το πράγμα, γιατί είναι πολλοί παράμετροι στην ιστορία που κουκουλώνονται. Λοιπόν, σου λέει, ωραία, και τι μας προτείνει. Σου λέει, από τι προέρχεται. Για να προλάβουμε κι εμείς, το κομμάτι της πρόληψης. Τι να κάνουμε. Εντάξει, δεύτερον η θεραπεία που θα μιλήσουμε για τη θεραπεία μετά. Αλλά το κομμάτι της πρόληψης. Λέτε, δημιουργείται έτσι αυτό. Α, και κάτι άλλο. Μην το ξεχάσω. Μου έχουν ερωτήσει αυτό. Άνθρωποι που κατά την κένωση, έτσι, αλλάζουν τα κόπρονα. Τη μία είναι κανονικά, την άλλη φαίνεται σαν ευχήλια και τέτοια πράγματα. Όλα αυτά, όπως σας τα μεταφέρω, όπως μου τα λένε. Λοιπόν, αυτό δείχνει κάτι. Δείχνει, αυτό είναι ένα φαινόμενο κυρίως στην σπαστική κολίτιδα. Που μπορεί να έχεις κρίσεις με διάρρεια ή με δυσκολιότητα, εναλλασσόμενες. Ναι. Τη μια διάρρεια, την άλλη δυσκολιότητα. Ναι. Αλλά όπως είπαμε εκεί, δεν έχει κινδύνους η σπαστική κολίτιδα. Ο μόνος κίνδυνος είναι ότι υποφέρει ο άνθρωπος που έχει αυτή την κρίση, κατά κρίσεις. Όχι, σου λέει τη μία είναι κανονικά τα κόπρανα. Ναι. Έτσι. Την επόμενη είναι, δηλαδή μετά από 2 μέρες μπορεί να είναι διάρρεια. Και ξανά τα ίδια. Αυτό τι μπορεί να δείχνει. Ένα ή όλα μαζί από αυτά που είπαμε. Δηλαδή, σύμπο, σπαστική κολίτιδα, δυσβίωση και κοιλιοκάκι, που είναι το πιο σοβαρό από όλα. Ένας άνθρωπος λοιπόν μπορεί να έχει 4 νοσήματα μαζί και να νομίζει ότι έχει σπαστική κολίτιδα. Ναι. Ή να μην έχει τίποτα, να έχει 4 νοσήματα μαζί, χωρίς να νιώθει τίποτα από το έντερο. Έλα όμως που όλα αυτά τα νοσήματα κάνουν εξωεντερικές εκδηλώσεις. Δηλαδή, μπορεί να έχει ένα πονοκέφαλο, ας πούμε ένα παράδειγμα. Είχα μια ασθενή μου προημερών, η οποία έχει επιληπτικές κρίσεις. Και την ψάχνω, τη ρωτάω, από το έντερο πώς πας. Και μου λέει όλα αυτά που τα έχει από το έντερο. Υπάρχει λοιπόν η κοιλιοκάκη που θα πούμε, γιατί είναι το πιο σοβαρό κεφάλαιο στην gastroenterologia. Της λέω, έχεις υπόψη ότι μπορεί η επιληψία που έχεις να είναι από το έντερό σου. Μου λέει, δεν έχω ιδέα. Μου ήρθε μια άλλη γυναίκα με ένα εξάνθημα, το οποίο το λέει... Τελικά η επιληψία από τι ήταν στη συγκεκριμένη γυναίκα. Είναι εκδήλωση της κοιλιοκάκης, του εντέρου. Υπάρχει σύνδεση του εντέρου με ένα μεγάλο νεύρο που λέγεται πνευμογαστρικό, το οποίο συνδέει το έντερο με τον εγκέφαλο. Όταν ο εγκέφαλος πάρει λάθος σήματα από το έντερο, κάνει ό,τι φανταστείς, Αλσχάιμερ. Όταν έχεις κακό μικροβίωμα, δηλαδή έχεις δυσβίωση, δίνει σήμα στον εγκέφαλο και αρχίζει ο εγκέφαλος και εκφυλίζεται. Μπορεί λοιπόν, αυτά δεν είναι 100% σίγουρο, εγώ σου λέω μια πιθανότητα 10%. Δεν σου αρκεί το 10%. Να έχεις το θείο σου, τον πατέρα σου με Αλτσχάιμερ, να τον πας στους νευρολόγους, να τον γυρνάς και αυτοί να σου λένε πάρε φάρμακο και εσύ να το πια ως γνωστόν. Οι άνθρωποι. Κύριε Τέμπο, με μια διαφορά όμως σημαντική. Περίμενε. Όχι, είναι σημαντικό να σας το πω, να το έχετε στο πίσω μέρος του μυαλού σας. Εμένα η συντριπτική πλειοψηφία του κόσμου παρακολουθεί. Εντάξει. Χωρίς να σημαίνει και οι υπόλοιποι δεν βλέπουν και είναι και αρκετοί. Έτσι. Είναι άνθρωποι που είναι του μεροκάματου, έτσι, που είναι μιας χαμηλής δυνατότητας οικονομικής έως μεσαίας. Έτσι. Λοιπόν, άμα τους πείτε τώρα ότι ξέρεις κάτι, απ' τη μία πρέπει να εξετάσεις το έντερο για νόσο Κρόν, για κοιλιοκάκι, για σύμπο, για αυτό, ο άλλος χρειάζεται μια περιουσία. Ο άλλος θα έρθει στον Τέμπο. Εντάξει, περιμένει τώρα, αυτή τη στιγμή, πιστέψτε με, περιμένει ο κόσμος να του πείτε σε ποια συμπτώματα να δώσει βάση. Γιατί άμα του λέτε τώρα, ο πονοκέφαλος μπορεί να συνδέεται με αυτό, το άλλο μπορεί να συνδέεται με αυτό, το άλλο με αυτό, ξέρετε, θα τρελαθούν οι άνθρωποι και θα μπορούν να κοιμηθούν από το απόψινο βράδυ. Επειδή το έχω υπόψη με αυτό που λες, άντε μπράβο. Έτσι, έχω υιοθετήσει μια στρατηγική. Άντε μπράβο. Για πάμε. Οικονομική στρατηγική. Ναι. Αλλά να σου το πω. Πάμε σιγά σιγά τότε. Εγώ θέλω να το έχετε στο πίσω μέρος του μυαλού σας αυτό. Κοιλιοκάκι λοιπόν. Έχουμε έναν άνθρωπο. Α πούμε για την κοιλιοκάκι, ναι. που είναι το πιο σοβαρό κεφάλαιο, είπαμε.
Να σου εξηγήσω λίγο τι η στρατηγική ακολουθώ, ούτως ώστε να μπορώ να βγάλω άκρη μέσα στα 4-5-7 νοσήματα, τα γαστεντερικά, που ουσιαστικά ανήκουν στο γαστεντερολόγο. Αλλά εγώ γιατί έμπλεξα, γιατί τα περισσότερα συνδέονται με αυτοάνωσα νοσήματα. Και όπως ξέρεις καλά, τα τελευταία χρόνια ασχολούμεθα και τα παρασιάζουμε τα αυτοάνωσα νοσήματα. Πώς λοιπόν εγώ να αγνοήσω τον ρόλο του εντέρου σε έναν άνθρωπο που έχει ρευματοειδή αρθρίτιδα? Γιατί σας είπα να το αγνοήσετε. Ναι, αναγκαστικά έχω εμπλακεί στη γαστεντερολογία. Ναι. Και όποιος έχει αντίρρηση να έρθει εδώ να κάνουμε ένα debate. Διότι οι γαστεντερολόγοι, αυτά που λέμε τώρα, έχω πάρει 10 τηλέφωνα και τους λέω: τι είναι το μικροβίωμα? Λέει: δεν ασχολούμαι με αυτό. Τι θες να κάνω λοιπόν? Να τους στέλνω στην Αμερική, στον δημιουργό της ιατρικής του μικροβιώματος? Γίνεται κολονοσκόπηση. Δεν φτάνει. Γίνεται γαστροσκόπηση για να δούνε. Από εκεί δεν φαίνεται τίποτα. Ωραία. Από την κολονοσκόπηση. Καθίστε, γιατί θα τρελαθούμε. Ο κόσμος πάει και κάνει κολονοσκοπήσεις. Και γαστροσκόπηση. Έτσι, και γαστροσκόπηση. Λοιπόν, εκεί δεν μπορούν να βρεθούν αυτά. Όχι. Ούτε το ΣΥΜΠΟ φαίνεται στην κολονοσκόπηση, ούτε η κοιλιοκάκη, ούτε η δυσβίωση. Ωραία, πείτε μας τότε τι να κάνει, πού να πάει, τι εξετάσεις να κάνει ο άνθρωπος. Γιατί έτσι όπως μας τα λέτε, ξέρετε κάτι, κάθε μέρα πρέπει να είναι και από έναν γιατρό. Σε έναν γιατρό οι άνθρωποι. Όχι, δεν είναι απαραίτητο αυτό. Δεν είναι απαραίτητο αυτό. Για πείτε μας. Ξαναπάρουμε λίγο την πιο απλή περίπτωση. Ναι. Σου πρίζει τη κοιλιά. Ναι. Έχεις και αέρια. Ναι. Σου λέω λοιπόν, κοίταξε. Το πρώτο που μπορεί να μένει στο μυαλό μου είναι να έχεις δυσβίωση του εντέρου. Τυχαίνει να έχεις και κατάθλιψη. Ή να έχεις και ψωρίαση. Να έχεις και ένα αυτοάνωσο. Ναι. Η κατάθλιψη πού κολλάει τώρα? Από το έντερο. Γιατί το έντερο φταίει για την κατάθλιψη ενός ανθρώπου. Ναι, αμέ. Λοιπόν, η κοιλιοκάκη, σας ξαναπώ λίγο, ναι, συνδέεται με επιληπτικές κρίσεις. Πείτε τι είναι η κοιλιοκάκη στον κόσμο να ξέρει. Μερικοί άνθρωποι, για την ακρίβεια, 1 έως 2% ναι, γεννιέται, είναι κληρονομική πάθηση. Ναι. Γεννιέται με ελαττωματικό έντερο, ναι, το οποίο δεν απορροφά τα θρεπτικά συστατικά. Έχουν χαλάσει ο βλενογόνος, οι λάχνες όπως τη λέμε του εντέρου, είναι χαλασμένες, ας το πω λίγο απλά, εκγενετής, οπότε αρχίζουν να μην απορροφούν τις βιταμίνες. Την B12, την Α, τη ΣΕ, τα μέταλλα. Ωραία. Εγώ πώς θα το καταλάβω? Δεν μπορείς. Τι δεν μπορώ? Το 21% δεν δίνει συμπτώματα. Υπάρχει κάποια εξέταση που μπορώ να κάνω? Αντισώματα. Υπάρχει κανονικά για να βάλεις διάγνωση της κοιλιοκάκης, τη βάζεις με αντισώματα, ειδικά αντισώματα, επειδή είναι αυτοάνωσο νόσημα, βγάζει αντισώματα στο αίμα. Αλλά για να είσαι και σίγουρος, θέλει και γαστροσκόπηση και βιοψία. Όχι κολονοσκόπηση. Ναι. Βιοψία. Η κολονοσκόπηση, να ξαναγυρίσω λίγο πίσω, είναι ένα πολύτιμο εργαλείο για τους γαστρεντερολόγους και για τον άνθρωπο. Αλλά σου λέει μόνο όταν έχεις ανατομικές αλλοιώσεις, δηλαδή έλκη, όγκους, κυρίως όγκους, εάν έχεις βλάβες, εκολπώματα ή ότι άλλες ανατομικές ανομαλίες έχεις μέσα. Δεν το βλέπει το μικροβήμα, είναι αόρατον. 130 τρισεκατομμύρια βακτήρια, μία μπάλα ποδοσφαίρου και δεν φαίνεται πουθενά. Οπότε εγώ τη δυσβίωση, έτσι, του εντέρου δεν μπορώ να τη δω. Ναι, τη βλέπεις με εξέταση κοπράνων. Άλλο αυτό. Είναι εξειδικευμένη εξέταση κοπράνων. Απόλυτα εξειδικευμένη, δυστυχώς. Που σημαίνει, επαναλαμβάνω και επιβεβαιώστε με. Ναι. Λοιπόν, δεν μπορεί να τη δει μέσα από κολονοσκόπηση, τη δυσβίωση, από γαστροσκόπηση και από οποιαδήποτε άλλη εξέταση πλην της εξειδικευμένης εξέτασης με κόπραν του μικροβιώματος του εντέρου. Σωστά. Άψογος, ναι. Μπράβο. Το πιάσεις. Μια εξέταση η οποία δεν γράφεται και δεν την προτείνουν γενικά γιατροί, φαντάζομαι, έτσι. Γιατί δεν την ξέρουν, γι' αυτό δεν την προτείνουν. Γιατί, δεν ξέρουν, κύριε Τέμο. Ένα λεπτό, γαστρεντερολόγος. Να τρελαθούμε πλέον πραγματικά σε αυτή τη χώρα. Πες με ένα τηλέφωνο, ένα γαστρεντερολόγο, τον πάρω τηλέφωνο τώρα. Να του πω ότι είμαι γιατρός και να του πω ότι ξέρεις, έχω ένα ασθενή ο οποίος έχει δυσβίωση. Το αναλαμβάνετε? Έχεις κάνει ποτέ εκπομπή με γιατρό να μιλήσει για τη δυσβίωση? Γαστρεντερολόγο. Ναι. Έχω κάνει. Για τη δυσβίωση. Εντάξει, δεν μιλήσαμε γιατί ο άνθρωπος. Μιλήσαμε για την κολονοσκόπηση, μιλήσαμε για το παχύ έντερο,
Δεν φαίνεται στην κολονοσκόπηση, είπαμε. Εντάξει, το είπαμε, σας λέω γιατί μιλήσαμε όμως. Ναι, έχεις κάνει ποτέ εκπομπή με γιατρό και να σου έχει μιλήσει και για τη θεραπεία της βίωσης και για τη θεραπεία. Για πες μου κανέναν. Χτύπα, μπες στο Google και χτύπα. Microbiome Medicine. Να δεις ποιος ανακάλυψε την ιατρική του μικροβιώματος και πόσοι άνθηση έχουν στο εξωτερικό πλην της Ελλάδας. Άλλο παράδειγμα. Είχα 2 παιδάκια, 2 παιδιά. Με δυσβίωση, γιατί και τα παιδιά παθαίνουν δυσβίωση. Και λέω τώρα τι θεραπεία θα του κάνω αφού δεν ξέρω εγώ. Παίρνω, βλέπω, ανοίγω στο Google μέσα, γράφω γαστεντερολόγη στην Ελλάδα. Ναι. Και παίρνω 3 τηλέφωνα και λέω είμαι ο τάδε, έχω ένα παιδάκι με δυσβίωση, το αναλαμβάνετε, λέει όχι. Δεν ξέρουμε, λέει. Γιατί δεν ξέρουμε, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Κοίταξε, ήμουν πρόεδρος στη ρευματολογική εταιρεία. Επί 20 χρόνια. Θα πούμε εδώ ότι ο γιατρός είναι και ρευματολόγος ενηλίκων και παιδών, έτσι. Εγώ θα ήθελα να κάνω μια εκπομπή. Ναι. Να καλέσω τον πρόεδρο της γαστεντερολογικής εταιρείας, σαν πρόεδρο, γιατί ο πρώην πρόεδρος συνεχίζει να είναι πρόεδρος, να μου εξηγήσει γιατί δεν ασχολούνται με το μικροβίωμα και με τον τεράστιο ρόλο που παίζει στην υγεία του ανθρώπου. Κύριε Τέμπο, πιθανότατα, εικάζω έτσι, δεν ξέρω. Πιθανότατα γιατί είναι μια ακριβή εξέταση, έτσι, για το μέσο βαλάντιο. Ξέρεις ότι υπάρχει εργαστήριο ειδικό στην Ελλάδα, το οποίο κάνει εξετάσεις κοπράνο για μικροβίωμα και άλλες εξετάσεις. Το ξέρω. Ναι. Εδώ και 15 χρόνια. Ναι. Είναι γνωστό δηλαδή το κέντρο, το οποίο είναι εξειδικευμένο. Ναι, είναι αλήθεια, είναι εξειδικευμένο. Ναι. Το ξέρω. Ξέρω και εγώ για ποιο κέντρο μιλάτε. Έτσι. Ναι. Και μάλιστα, δεν σας κρύβω κυρίες και κύριοι, για να μην νομίζετε ότι τα αφήνουμε, εγώ προσωπικά έχω κάνει αρκετές επαφές με κάποια κέντρα αυτή τη στιγμή, μήπως μπορέσουν την εξέταση αυτή να την κάνουν με πολύ λιγότερα χρήματα. Ναι. Έτσι. Ευχής έργο. Γίνεται μια προσπάθεια, θα δούμε. Περιμένω ενημέρωση. Σου λέει δεν είναι τόσο απλή εξέταση, έτσι να γίνει. Θα δούμε. Μιχάλη, περιμένουμε. Το πιο σημαντικό είναι. Γιατί το κυριότερο δεν γράφεται από τον ΕΟΠΗ, έτσι. Κοίταξε, το πιο σημαντικό από όλα ποιο είναι. Ποιο είναι. Όταν με κάποιο τρόπο βρεις ότι ένας άνθρωπος έχει δυσβίωση ή έχει σύμπο ή έχει κοιλιοκάκι, πρέπει να του κάνεις θεραπεία. Ανεξαρτήτως από πού προέρχεται, διότι όλα αυτά μαζί, αν τα αφήσεις, έχουν επιπλοκές, παιδί μου, οδηγούν και μερικές φορές σε καρκίνο του εντέρου. Όταν εγώ και εσύ έχουμε βρεθεί, πες λοιπόν ότι έχω, όπως σου είπα, αέρια, με βρίζουν οι άλλοι ότι μου φεύγουνε, εγώ δεν φταίω, έχω φλεγμονή στο λεπτό και στο παχύ. Αν δεν το βρω και το αφήσω έτσι, κινδυνεύω από επιπλοκές να πάθω δυσαπορρόφηση θρεπτικών συστατικών, να αδυνατήσω, να ρέψω από την πείνα επειδή έχω σύμπο. Γιατί που τρώει από μέσα το λεπτό μου έντερο τις τροφές δεν μου αφήνει. Συγγνώμη, εγώ θα πηγαίνω σε ένα γιατρό. Καθίστε. Θα πηγαίνω σε ένα διαιτολόγο. Εντάξει, θα ξεκινήσω να πηγαίνω σε ένα διαιτολόγο, σε ένα γαστρεντερολόγο και όλα αυτά. Αυτοί οι άνθρωποι δεν θα βγάλουν άκρη. Μα για κάτι που δεν ξέρουν τι άκρη να βγάλουν. Κύριε Τέμπο, αντιλαμβάνεστε ότι αυτά που λέτε. Εντάξει, μα τι είναι, παιδιά, αυτά που λέτε και όχι μόνο στη σημερινή εκπομπή, είναι πλήρως σοκαριστικά. Το ξέρω τι είναι. Σοκαριστικά. Κάτσε να μπω στο άλλο θέμα να δεις πόσο σοκ θα πάθεις. Τι λέτε τώρα, ένας άνθρωπος δηλαδή που μπορεί να έχει μικροβίωμα, δυσβίωση εντέρου. Ναι. Έτσι. Και θα πάει σε έναν άνθρωπο, σε έναν γιατρό, σε έναν γαστρεντερολόγο. Αν το αφήσεις αθεράπευτο, κινδυνεύεις να πάθεις ένα σωρό επιπλοκές. Να πάθεις σύνδρομο διαρρέοντος εντέρου, να πάθεις αυτοάνωσα νοσήματα, δηλαδή ρευματοειδή αρθρίτιδα, ψωριασική αρθρίτιδα. Είσαι υποχρεωμένος, εάν βρεις ότι έχεις δυσβίωση, σύμπο, δεν μιλάω για τη σπαστική κολλήτη, είναι αθώα. Είσαι υποχρεωμένος να κάνεις θεραπεία. Υπάρχουν πρωτόκολλα θεραπευτικά και του σύμπο και της δυσβίωσης μέσα στο ίντερνετ. Μπείτε να τα διαβάσετε. Όσοι αμφιβάλλετε. Ακούς, Ευάγγελε, ακούω να λες τι γίνεται στη χώρα αυτή. Έτσι. Θα πάμε και στην Κοιλιοκάκη. Θα πάμε και στην Κοιλιοκάκη. Δώστε μου 2-3 λεπτά να πάμε σε μια μικρή διακοπή. Εντάξει, και να έρθουμε να μας πείτε και τι επιπλοκές μπορεί να έχουμε. Γιατί το αναφέρατε αυτό, τις επιπλοκές, δεν το περάσουμε έτσι. Εντάξει, πάμε λοιπόν, θα τα πούμε όλα κυρίες και κύριοι. Καταλαβαίνετε πού ζούμε.
Έτσι. Εδώ μπορεί να σταματήσει η ζωή μας επειδή κάποια πράγματα. Από όσο ισχυρίζεται εδώ ο γιατρός, έτσι. Δεν είμαι σε θέση να το γνωρίζω και απόλυτα αυτό το πράγμα. Δεν τα γνωρίζουν. Κάποιες ειδικότητες που εμπλέκονται, έτσι. Όλες οι ειδικότητες εμπλέκονται, όλες. Και οι δερματολόγοι, και οι νευρολόγοι, και οι ψυχίατροι εμπλέκονται. Τι δουλειά έχει ο ψυχίατρος τώρα στην ιστορία? Να σου πω λίγο. Ναι. Με συγχωρείς, είναι όχι κωμικό, είναι τραγικό βέβαια. Οι Αμερικάνοι ψυχίατροι έχουν οδηγίες από την επιστημονική τους εταιρεία να μην βάζουν σφραγίδα στους ανθρώπους που βλέπουν ότι είναι τρελοί αν δεν τους έχουν κάνει εξέταση αντισωμάτων για κοιλιοκάκι. Ξαναπες να σου το πω. Τι κατάλαβες? Φύσε κύριε Τέμπο, κατάλαβα πλήρως. Πάμε σε μια μικρή διακοπή γιατί θα σαλτάρουμε τελείως. Λοιπόν, εδώ είμαστε πάλι με τον Κωνσταντίνο τον Τέμπο, τον ρευματολόγο ενηλίκων και παιδών και ιατρικό συγγραφέα. Σημαντικότατες αποκαλύψεις, πράγματα που προβληματίζουν, σε κάποιες των περιπτώσεων εξοργίζουν. Λοιπόν, τη δυσβίωση του εντέρου που μας λέει δεν υπάρχει κάποια εξέταση, πέραν από μια εξειδικευμένη εξέταση που πρέπει να πληρώσει κάποιος να την κάνει. Με το ΣΥΜΠΟ τι γίνεται, εκεί με το λεπτό έντερο? Ναι, υπάρχει η περίπτωση να κάνουμε θεραπεία στον άνθρωπο που έχει τα συμπτώματα που συμβαδίζουν και με το ΣΥΜΠΟ και με το έντερο. Μπορούμε λοιπόν να κάνουμε το εξής. Εμείς εδώ τουλάχιστον στο ιατρείο, εδώ, στο κέντρο μας. Μπορώ να τους κάνω θεραπεία του εντέρου σαν να έχει αποδειχθεί μέσω της εξέτασης των κοπράνων ότι έχει ΣΥΜΠΟ ή ότι αν έχει δυσβίωση. Με βάση τα συμπτώματα. Του λέω λοιπόν τα εξής. Κοίτα, σύμφωνα με αυτά που μου έχεις πει μέχρι τώρα, το πρίξιμο, τα αέρια, τους εμέτους ή ό,τι άλλο έχεις, γαστροϊσοφαγική παλινδρόμηση, φαίνεται ότι έχεις δυσβίωση. Φαντάζομαι από τη στιγμή που θα δείτε ότι υπάρχει μια χρόνια κατάσταση, έτσι. Ναι, χρόνια, ναι. Μπορώ λοιπόν να σου δώσω μια αγωγή, η οποία λέγεται της ιατρικής του μικροβιώματος, να σου δώσω μια αγωγή με συμπληρώματα διατροφής και να ηρεμήσεις. Εάν ηρεμήσει το εντερό σου, σημαίνει ότι όντως είχες δυσβίωση. Και γλιτώνουμε το 400. Ναι. Αυτό είναι λίγο, δεν είναι τόσο επιστημονικά σωστό, αλλά είναι μια καλή λύση χωρίς προβλήματα, διότι αυτά που θα του δώσω είναι φυσικές ουσίες. Δεν θα πάθει τίποτα. Καλό θα το κάνουν. Π.χ. του λέω μέσα να πάρει προβιωτικά, να πάρει φυτικά αντιβιωτικά, να σκοτώσει τα κακά βακτήρια. Θα του δώσω και λίγο ιατρική κάναβη, η οποία δρά και αυτή στο έντερο, όπως και σε πάρα πολλά όργανα, ούτως ώστε όταν βελτιωθεί θα γλιτώσει τα 380-400 ευρώ. Εάν δεν πετύχει η θεραπεία. Τόσο έχει θεραπεία? Ναι, γύρω στα 380 ευρώ. Εάν δεν πετύχει. Όχι η θεραπεία, η εξέταση. Η εξέταση. Είναι και βέβαια και η θεραπεία, κάποιο κόστος. Καλά, είναι και η θεραπεία μετά, ναι, εντάξει. Εκεί του λέω, κοίταξε, πάρε αυτή τη συνταγή. Εδώ σου γράφω τι χρειάζεται, πήγαινε στα εμπόρια και αγόρασέ τα. Να σας πω κάτι, πριν αυτό με τη θεραπεία. Κάποιος που θα κάνει τη συγκεκριμένη εξέταση δίνει κόπρανα, έτσι. Ναι, ένα δείγμα, ένα κομματάκι αγκατό, ας πούμε. Ένα μικρό δείγμα. Όπως έχουμε συλλογή γραμματοσύμων, έχουμε και συλλογή κοπράνων. Ωραία. Λοιπόν, ποια είναι η διαφορά της συλλογής γραμματοσύμων από τη συλλογή κοπράνων? Ότι τα γραμματόσημα μπορούμε να τα θαλιώσουμε. Ναι. Ένα το άλλο δείγμα δεν μπορούμε. Όχι, γιατί μερικοί τα μπερδεύουν. Μου λέει τι συλλογή θα κάνω. Του λέω κοπράνων, παιδί μου, όχι γραμματοσύμων. Αυτά. Μας τρελάει ο γιατρός σας, Ευαγγέλη. Λοιπόν, τέλος πάντων, να σας πω, ωραία. Δίνει λοιπόν και γίνεται η εξέταση αυτή. Εκεί πέρα πλέον ας πούμε ότι βγαίνει δυσβίωση. Θα μας δείξει. Μπορούμε να δείξουμε τι μπορεί να δει δηλαδή γενικότερα με αυτή την εξέταση. Θα μας δείξει πόσα μικρόβια έχει μέσα, πόσα στελέχη βλαβερά έχει, στελέχη μικροβίων. Έχουμε δεκάδες διαφορετικά βακτήρια. Φυσιολογικά στο έντερο έχουμε δύο είδη βακτηρίων. Τους γαλακτοβάκκυλους και τα μπιφιδοβακτήρια. Πώς τα είπατε? Μπιφιδοβακτήρια. Έκανα και εγώ για να το μάθω, έκανα χρόνια. Αλλά όταν έχεις μέσα κολοβακτηρίδια, έχεις σαλμονέλες, συγγέλες, παθογόνα δηλαδή, ακόμα και COVID, ακόμα και εντεροϊούς και ό,τι φανταστείς. Τα βρίσκει όλα αυτά? Βρίσκει, αν είναι φυσιολογικός ο πληθυσμός. Δηλαδή, αν είναι
400 τρισεκατομμύρια σημαίνει ότι είναι αυξημένο. Ναι. Δεν σου λέει ακριβώς, δεν μπορεί να μετρήσει. Τα καλά με τα αρνητικά βακτήρια. Ναι, σου λέει 10 στην Πέμπτη. Σου λέει ένα όριο. Ωραία. Μετά, εκτός αυτού σου λέει τι pH έχει μέσα, αν είναι μαλακά ή όχι, αν η σύσταση είναι σκληρά ή μαλακά και κυρίως σου λέει αν έχεις φλεγμονή στο έντερο. Πώς? Με μια εξέταση που λέγεται καλπροτεκτίνη κοπράνων, επίσης σου κοιτάει την IgA ανοσοσφαιρίνη. Αυτή είναι ξεχωριστή εξέταση ή γίνεται? Μέσα σε αυτή. Μέσα σε αυτή την εξέταση. Ωραία, πάμε. Υπάρχει και η απλή εξέταση των κοπράνων, το απλό εντεροσκάν, που είναι μικρότερο το κόστος, αλλά δεν σου δίνει τόσες πολλές πληροφορίες όσο το πλήρες. Μετά, ένα άλλο πλεονέκτημα του πλήρους μικροβιώματος είναι ότι μπορεί να σου βρει αν έχεις και ελικοβακτηρίδιο πυλωρού. Ναι. Που για να το βρεις το ελικοβακτηρίδιο χρειάζεται γαστροσκόπηση. Σωστά. Βέβαια η γαστροσκόπηση δεν μπορεί να... Η εξέταση των κοπράνων δεν μπορεί να υποκαταστήσει την αναζήτηση του ελικοβακτηρίδιου, γιατί η γαστροσκόπηση θα δείξει αν έχεις έλκος, θα σου δείξει αν έχεις όγκους, αν έχεις καρκίνο. Ναι. Αυτό δεν μπορεί να το βρει. Είναι αποκλειστικά κολοβακτηρίδιο συν λεπτό έντερο και παχύ έντερο. Ωραία. Λοιπόν, αυτά σου δείχνει, είναι πάρα πολύ, οι πληροφορίες που σου δίνει είναι σημαντικότατες. Σου λέει τη μοίρα σου, σου λέει πώς είναι το έντερό σου. Αν έχεις φλεγμονή, αν έχεις αλλεργία, αν έχεις αυτοάνωσο, αν έχεις φλεγμονή του τυχώματος του εντέρου. Συγγνώμη, ένα λεπτό. Κάνω την εξέταση το μικροβίωμα του εντέρου. Το μικροβίωμα του εντέρου. Ναι. Μπορεί να μου δείξει αν έχω αυτοάνωσο? Ναι, με βάση τις εξετάσεις που είπαμε. Δηλαδή μπορεί να προκύψει από εκεί? Ναι, σου λέει γενικά, δεν σου λέει ποιο έχεις. Ναι. Αυτό το ποιο αυτοάνωσο έχεις είναι θέμα αντισωμάτων ορού στο αίμα, ναι. Εμπειρίας του γιατρού, για να σου πει το όνομα του αυτοάνωσου. Δεν μπορεί να σου πει ότι έχεις ρευματοειδή αρθρίτιδα από την εξέταση του εντέρου. Θα σου πει... και επειδή το έχουν ερωτήσει πολλοί, πώς θα βρούνε, λέει, υπάρχει συγκεκριμένη εξέταση για να δούνε για αυτοάνοσα, αν έχουν κάποιο αυτοάνωσο? Κάθε αυτοάνωσο έχει τα δικά του αντισώματα. Αν θέλεις να δεις αν έχεις χασιμότο, ναι. Ξέρεις τι είναι ο χασιμότο? Ναι, Πού να ξέρεις να σου πω το χασιμότο, τι διάβασα. Μην μου ξεφεύγετε, μου το πείτε μετά. Δεν μπορώ, να το πείτε, να απαντήσετε στον κόσμο. Να το πω γιατί θεωρείται το χασιμότο θεωρείται αθώο. Ναι. Βλέπω εγώ μια μελέτη προχθές, ναι. ότι ο υποθυριδισμός, ο αυτοάνωσος, ναι. που αυτό σημαίνει θηρεοδίτιδα του χασιμότο, χασιμότο είναι αυτός που έχει χάσει το μότο. Ναι. Χασιμότο, Ιαπωνέζος είναι. Εάν λοιπόν έχεις χασιμότο, έχεις αυξημένο κίνδυνο να πάθεις καρκίνο σε άλλα όργανα. Εγώ σου λέω ένα 5%, 3%, 2%. Δεν είναι τόσο αθώο. Δεύτερον, χασιμότο σημαίνει ότι έχεις διαταραχή του νοσοποιητικού και από μέσα σου έχεις μια ορολογιακή βόμβα η οποία μπορεί να εκραγεί με άλλα 3 ή 4 αυτοάνοσα. Έχεις χασιμότο, το αφήνεις, παίρνεις το χαπάκι στο TAF4 και περιμένεις. Μπορεί να βγάλεις και δεύτερο και τρίτο και τέταρτο, μπορεί να πάθεις σκληρής καταπληκτικής. Και τι θα κάνεις, κύριε Τέμου? Το έντερο. Το χασιμότο, επειδή ως αυτοάνωσο συνδέεται με το μικροβίωμα. Όταν έχεις λοιπόν χασιμότο και χωρίς να έχεις συμπτώματα από το έντερο, τράβα αδερφέ μου, κάνε ένα μικροβίωμα εντέρου, από εκεί εξαρτάται η ζωή σου. Γιατί το λέω αυτό? Διότι όπως είπαμε, η δυσβίωση πολλές φορές είναι ασυμπτωματική. Δεν δίνει κανένα ενόχλημα. Αν δώσει ενόχλημα, την έβαψες. Πρέπει να το θεραπεύσεις 100%. Αλλά ποιο είναι το θέμα? Η θεραπεία που θα την πούμε κάποια στιγμή είναι αρκετά δύσκολη. Πρέπει να αλλάξεις τρόπο ζωής. Πρέπει να πάψεις να είσαι Έλληνας, πρέπει να γίνεις οικολόγος, να τρως τροφές βιολογικές, αράντιστες, διότι το μικροβίωμα είναι τόσο λεπτεπίλεπτο και τόσο ευαίσθητο που το καταστρέφουμε εμείς οι ίδιοι. Πώς? Με το άγχος, με το στρες, με φάρμακα. Τα αντιόξινα που πίνουμε, Μιχαλή, μην ξεχάσουμε, γυρίσουμε πίσω στην Κιλιοκάκη, έχω φοβερά πράγματα. Ναι, ωραία, και προχωρήστε. Λοιπόν, η αναστολή αντλίας πρωτονίων είναι ένα αντιόξινο φάρμακο της μόδας εδώ και αρκετά χρόνια, ναι. Το οποίο δίνουμε σαν αντιόξινο όταν φάμε και έχουμε ενοχλήματα στο στομάχι από γαστρίτιδα, ναι. Το πίνουμε και ηρεμούμε. Ναι. Αυτό όμως βοηθάει
να εγκατασταθεί το σύμπο, γιατί είπαμε ελαττώνει το υδροχλώριο. Ναι. Άρα αφήνει πάρα πολλά βακτήρια να φύγουν, να πάνε στο λεπτό και από εκεί στο παχύ. Ναι. Το σύμπο επ' ευκαιρία δημιουργείται όταν ξεχυλήσει το παχύ σου έντερο, ένας άλλος τρόπος να γεμίσει και το λεπτό έντερο είναι να ξεχυλήσει το παχύ σου έντερο από τα μικρόβια και να ανέβουν απάνω στο λεπτό. Ναι. Μεταναστεύουνε. Ναι. Πάμε παρακάτω για να μην τα μπλέξουμε πολύ. Μην ξεχάσεις και αυτό που μας είπε ο κόσμος. Σύσταση. Φροντίστε τη στομάχα σας, εσείς οι Έλληνες, με τα σουβλάκια σας. Ναι. Όχι μόνο τα σουβλάκια και όλα όσα τρώτε. Το junk food. Να μην πίνετε πολύ συχνά αναστολής αντλίας πρωτονίων. Δηλαδή αντιοξίνα. Φάρμακο είναι που βλάπτει και το λεπτό έντερο και το μικροβίωμα. Πάμε παρακάτω. Τι λέγαμε. Να σας ρωτήσω κάτι. Με έχουν ρωτήσει πολλοί, πίνουνε, λέει, πώς το λένε, λεμονάδες το πρωί, στίβουνε λεμόνια και όλα αυτά σε καθημερινή βάση. Αυτά κάνουνε καλό. Το καλύτερο, αν θέλει να βελτιώσει την οξύτητα, είναι το βιολογικό μιλόξιδο. Ένα κουτάλι της σούπας πρωί και βράδυ. Για να χωνεύεις καλύτερα. Μιλόξιδο. Βιολογικό όμως. Ναι. Υπάρχει στα εμπόριο, κυκλοφορεί βιολογικό μιλόξιδο. Ναι. Πάμε να σου πω γιατί δεν αντέχω, θα σου πω και στην κοιλιοκάκη. Ναι. Πριν την κοιλιοκάκη. Επειδή το έχουν ερωτήσει, δεν απαντάτε. Υπάρχουν συγκεκριμένες εξετάσεις για να βρουν, σου λέει, τα αυτοάνωσα. Αν υπάσχουν από αυτοάνωσο. Κάθε αυτοάνωσο έχει τα δικά του αντισώματα. Ναι. Τι θα πει αντισώματα. Είναι πρωτεΐνες που κυκλοφορούν στο αίμα μας, στο νερό, όταν έχουμε ένα αυτοάνωσο νόσημα. Ωραία. Άλλο αντίσωμα έχει η ρευματοειδής, άλλο έχει ο λύκος, άλλο έχει η σκληροδερμία, άλλο έχει το χασιμότο. Ωραία. Και τι να κάνει ο κόσμος, λοιπόν, πώς θα το δει αυτό. Άκου λοιπόν. Να ακούσω. Επειδή τα αυτοάνωσα είναι 25% κληρονομικά. Ναι. Εάν έχεις τον πατέρα σου με χασιμότο, τη μητέρα σου με ρευματοειδή, έχεις μεγάλη πιθανότητα να πάθεις και εσύ ένα αυτοάνωσο. Μεγάλη. 25%. Πώς μπορείς να το προλάβεις? Μόνο με τη φυσιολογική ζωή. Το αυτοάνωσο υπάρχει μέσα μας. Από 6 μήνες μέχρι 19 χρόνια. Ναι. Ανά πάσα στιγμή μπορεί να ξυπνήσει. Και πώς μπορεί να ξυπνήσει? Το κάπνισμα. Εγώ αυτή τη στιγμή, ποιος είχε φέρει τον καπνό από την οδό της μετάξης, θα τον είχα κρεμάσει. Είχε καταστρέψει την ανθρωπότητα. Να σας πω κάτι. Τώρα που το λέτε, ναι, το καπνό, okay. Να σας πω κάτι. Αυτό που λένε ότι με τα εμβόλια, με το RNA, τα εμβόλια ξύπνησαν, λέει, πιο γρήγορα τα αυτοάνωσα, έχουν καμία βάση? Ναι, έχουν βάση. Δεν ξέρω με ποιο τρόπο. Η ουσία είναι ότι όσοι έχουν κάνει εμβόλιο, μάλλον αρκετοί άνθρωποι που έκαναν εμβόλιο κατά του COVID, ναι, εμφάνισαν αυτοάνωσα νοσήματα. Εγώ υποψιάζομαι ότι υπήρχαν, αλλά δεν μπορώ να τα αποδείξω, ότι τα είχαν και ότι το εμβόλιο τα ενεργοποίησε. Αλλά τα έφερε πιο γρήγορα. Ναι, τα ενεργοποίησε. Τα πυροδότησε. Τα προκάλεσε να βγουν στο φως. Κατάλαβα. Αλλά δεν ξέρω το μηχανισμό ακόμα. Δηλαδή εκεί που θα βγαίνανε σε 10 χρόνια, βγήκαν αυτόματα. Αυτός είσαι. Ένας τρόπος λοιπόν. Αυτό, κύριε Τέμπο, είναι καλό. Δηλαδή ένα αυτοάνωσο να σου εμφανιστεί γρήγορα από το να σου εμφανιστεί σε μια δεκαετία. Δηλαδή μπορεί να υποβώσει και ενδεχομένως. Πώς θα το πούμε? Το πιθανότερο είναι να εμφανιστεί γρήγορα από τον τρόπο της ζωής μας. Ξαναλέω. Ναι. Νέφος. Χλωρίο του νερού. Γιατί χτυπιόμαστε για το νερό. Ναι. Μετά, ραδισμένα τρόφιμα. Ωραία. Μεταλλαγμένα τρόφιμα. Νέφος, ναι, υδράγυρος ψαριών, ναι, καθιστική ζωή. Ναι. Άγχος, στρες και πλαστικά. Έχουμε 10 αιτία τα οποία ενεργοποιούν τα αυτοάνωσα. Είναι καλό, επαναλαμβάνω, γιατί σημαντικό αυτό. Είναι καλό το αυτοάνωσο να εμφανιστεί γρήγορα ή όσο πιο αργά εμφανιστεί τόσο καλύτερα για τον οργανισμό? Δηλαδή μπορεί μέσα. Εννοείται. Πώς? Εννοείται, βέβαια. Εννοείται όσο πιο αργά εμφανιστεί, τόσο πιο καλά για μας. Διότι αν έχεις ένα χασιμότο. Υπάρχει κόσμος αυτή τη στιγμή που μπορεί να πιστεύει ότι σου λέει, άμα εμφανιστεί αργά, μπορεί να κάνει άλλη δουλειά μέσα στον οργανισμό και να μου δημιουργήσει και άλλα προβλήματα. Πες ότι είσαι 20 χρονών και έχεις πάρει ένα χασιμότο από τους γονείς σου. Ναι. Μέχρι να φύγεις σε άλλους κόσμους, μπορεί να πάθεις άλλα 4 αυτοάνωσα. Ναι. Λοιπόν, μπορεί να ζεις με αυτό το άγχος? Όχι. Όλοι λένε, όσοι ασχολούνται με το μικροβίωμα παγκοσμίως, κάθε άνθρωπος στον πλανήτη μας πρέπει να κάνει ένα εντεροσκάν, να κάνει ένα έλεγχο του μικροβιόντος, να δει πού βρίσκεται το νοσοποιητικό του. Αποτέλεσμα,
όσοι έχουν έρθει εδώ, εδώ εκατοντάδες άνθρωποι, το 99% έχουν κακό έντερο. Να τριχιάζω, με συγχωρείς. Όταν βρεθεί ένας με φυσιολογικό έντερο, κατάλαβα, εντάξει. Εδώ με τους διατροφολόγους. Ναι, εντάξει, μου το έχετε πει αυτό, ότι εντάξει, κάνετε πανηγύρι. Από χέρι. Λοιπόν, ακούστε τώρα. Εσύ τώρα που μιλάμε, ναι. που έχεις και μια τάση για εκρήξεις και αυτά από ό,τι έχω καταλάβει. Γιατί σας είπα εγώ τέτοιο πράγμα, αλλά σας είπα στην αρχή. Τι δεν σου φεύγουνε. Τι. Δεν σου φεύγουνε. Εντάξει, όχι τόσο συχνά, δεν είναι όπως το αναφέρετε εσείς για να έχει κάποιο πρόβλημα. Ποιο. Ντροπή να έχεις καθόλου, το αντίθετο, δεν είπα εγώ. Φυσιολογικό. Ίσα-ίσα αντιδράει ο οργανισμός που πρέπει να σε υποψιάσει σε κάτι. Δεν είναι έτσι. Τι είναι αλλιώς. Σου έχει πριστεί ποτέ η κοιλιά. Ναι. Βλέπεις. Και τι σημαίνει, επειδή πρίζετε κοιλιά, μην τρομάξουμε τον κόσμο, κύριε Τέμπο τώρα. Επειδή πρίζετε κοιλιά, δηλαδή σώνει και καλά ο άλλος να. Όχι, εσύ. Τι εγώ. Εσύ θα πάει να κάνει ένα εντεροσκάν. Εγώ. Συμφέρον και το έχω προγραμματίσει να το κάνω. Βλέπεις. Επομένως συμφωνείς. Προληπτικά να μην το κάνω. Προληπτικά, όχι θεραπευτικά. Προληπτικά. Είπα εγώ το αντίθετο. Έχεις καταλάβει ότι κάθε. Κύριε Τέμπο, καταλαβαίνετε όμως κάτι. Αυτό που είπατε πριν, εγώ το θεωρώ πιο σημαντικό απ' όλα. Παρεμπιπτόντως, μιας και το έχω εδώ. Για την υγεία του εντέρου. Ένα βιβλίο που έχει βγάλει ο Τέμπος λέει πολλά πράγματα μέσα. Με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Έτσι. Το Gutsbook. Αυτό τώρα να σας πω κάτι. Το δίνετε στους ασθενείς σας έτσι free ή το πληρώνει. Όποιος έχει έρθει από εδώ. Όποιος έρχεται από εδώ το παίρνει τσαμπά. Για το βγάλω έκανα 2 χρόνια. Ωραίο, πολύ. Πόσες σελίδες είναι. 100. Σχεδόν 200 σελίδες. Το βγάλω καινούριο. 200 σελίδες. Το βγάλω καινούριο, αναθεωρημένο. Ναι. Τι αλλάζουν κάθε μέρα. Μάλιστα. Κυλιοκάκι. Τι λέγαμε τώρα, κάτι σας ρωτούσα, μου ξεφύγατε πάλι. Α, ναι, μπράβο, λοιπόν. Αυτό που είπατε λοιπόν είναι πολύ σημαντικό. Ότι παίρνοντας ένα ιστορικό να δείτε κάποια πράγματα, του λες, ρε παιδί μου, πιθανότατα το μικροβίωμα έχεις δυσβίωση. Δεν μπορεί να και ξεκινάς μια θεραπεία. Μπράβο. Εάν δούμε ότι δεν πάει καλά με τη θεραπεία, ναι. Στρεφόμαστε στο λεπτοέντερο, στο σύμπο. Ναι. Θέλει άλλη θεραπεία το σύμπο και άλλη το μικροβίωμα. Ωραία. Στο ένα θέλουμε αντιβιωτικό, στο σύμπο, ενώ στο άλλο θέλουμε συνδυασμό, όπως είπαμε. Βοτάνων, αλόης, μαρσμάλοου, είναι ένα βότανο. Επίσης, Q10, κουερσετίνη, προβιωτικά σε μεγάλες δόσεις, να γεμίσουμε το έντερο με φυσιολογικά βακτήρια. Να βοηθάτε κι εσείς οικονομικά στον κόσμο όμως. Αυτά, έτσι, επειδή ξέρω κι εσείς έχετε μια δυνατότητα, επηρεάζετε εταιρείες. Λοιπόν, να τα όσο πιο φτηνά μπορείτε, εντάξει, να τα παίρνει ο κόσμος. Εντάξει, δεν είναι οικονομικά καλά. Το όλο μυστικό είναι το εντεροσκάν που είναι ακριβό. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα γι' αυτό. Εντάξει, άλλο να πάει να κάνει την εξέταση αυτή την εξειδικευμένη. Λοιπόν, αν και σε αυτό σας λέω έτσι, πιθανότατα πάρα πολύ σύντομα να έχουμε αποτελέσματα. Δεν έχει βρεθεί άνθρωπος να έρθει εδώ να μου πει ρε γιατρέ, γιατί μου το έγραψε αυτό, δεν έχω τίποτα. Γιατί όλοι έχουν πρόβλημα το έντερο. Εντάξει, δεν έχει βρεθεί. Μα κύριε Τέμπο, στο γιατρό έρχονται, σου λέει θα του πω τα συμπτώματα. Αν έρχονταν κάποιο και με έβριζε, μου λέει γιατί μου το έγραψε αυτό, θα το παρατούσα, θα το κλαίω το ιατρείο. Βαγγέλη, πόσο χρόνο έχουμε. Οκ, λίγο, 5 λεπτά. Κυλιοκάκι. Λοιπόν, κυλιοκάκι, άντε να πούμε για την κυλιοκάκι. Κυλιοκάκι, ένα σοβαρό θέμα. Τι κάνει κυλιοκάκι, είπαμε, κάνει πρίξιμο, ναι. αέρια, ναι. διάρρεια, ναι. λιπαρές κενώσεις. Ναι. Όποιος δει τα κακάκια του, τα σιτ, ναι. να επιπλέον στη λεκάνη, να επιπλέον, όχι να πάνε στον πάτο, τα σιτ, ναι. αυτό σημαίνει ότι έχουν αυξημένο λίπος. Και επειδή ακριβώς υπάρχει δυσαπορρόφηση του λίπους, είναι ελαφριά και έρχονται στην επιφάνεια του νερού. Ναι. Λοιπόν, θα τους βάλω τώρα όλους τους Έλληνες να κοιτάνε τη λεκάνη και να δουν αν κολυμπάνε τα κακά τους. Διότι αν κολυμπάνε, τη βάψανε. Λοιπόν, καθίστε κύριε Τέμπο. Καθίστε κύριε Τέμπο. Ξαναλέω, ένα λεπτό, ναι. εάν τα σιτ, τα κακάκια τους, κολυμπάνε στην αφρό, έχουν κυλιοκάκι. Μάλλον, για την ακρίβεια, δυσαπορρόφηση του λίπους. Και μετά είναι και έχουν άλλο χρώμα, ασπρίζουνε. Ναι. Γι' αυτό κάθε μέρα να κοιτάς. Για ξαναπείτε στον κόσμο που μπορεί να μπήκανε τώρα τι ακριβώς είναι η κυλιοκάκι. Όταν η κυλιοκάκι είναι μια βλάβη του εντερού, μια βλάβη του εντερού, στην οποία δεν απορροφώνται, χαλάνε οι λάχνες. Οι λάχνες είναι, πώς να σου το πω λίγο, σαν χορτάρι, πώς είναι έτσι. Είναι κάπως έτσι. Ναι. Σαν χορτάρι, τα οποία με μήκος διαφορετικό, το καθένα με το άλλο. Και κάθε ένα δεις που μας έχουν φτιάξει, ρε παιδί μου. Το καθένα από αυτό απορροφά άλλες απορροφούν τα μέταλλα, άλλες βιταμίνες. Όταν λοιπόν υπάρχει πρόβλημα απορρόφησης, αρχίζεις πια να δυνατίζεις. Αρχίζεις να χάνεις κιλά. Παθαίνεις διάρειες. Έχεις πόνο στην κοιλιά. Άλλοτε έχεις δυσκολιότητα.
έχεις γαστροϊσοφαγική παλινδρόμηση. Εάν νομίζεις ότι αυτό που λες, που πολλοί μου λένε έχω λέει και ισοφαγική παλινδρόμηση. Η γαστροϊσοφαγική παλινδρόμηση είναι εκδήλωση σύμπο και κοιλιοκάκης και της βίωσης. Θα το σαντάρετε στον κόσμο, θα τον τρελάνετε εσείς. Δηλαδή, πραγματικά θα έχει γαστροϊσοφαγική παλινδρόμηση ο κόσμος, σε Βάγγελε απόψε το βράδυ και θα λέει εδώ πέρα ενδεχομένως έχω κοιλιοκάκι. Να βάλω και τους Έλληνες να κοιτάνε και τα νύχια τους. Τι δουλειά έχουν τα νύχια πάλι. Υπάρχει μια πάθηση, μάλλον, όταν τα νύχια σου αλλάξουν σχήμα, γίνουν πιο κυρτά και πιο πλατιά. Βλέπετε, θα σε βάλω όλους. Τι εννοείται τώρα πάλι. Όταν πλατείνουν ξαφνικά ή σιγά σιγά, δεις τα νύχια σου να αλλάξουν σχήμα και γίνουν κυρτά και πλατιά, αυτό λέγεται πλήκτροδακτυλία και το είχε προσέξει ο Ιπποκράτης και το είχε συνδέσει με καρκίνο του πνεύμονα. Πάμε παρακάτω. Να συνεχίσω για το άλλο που δεν σου είπα ακόμα. Τι είναι αυτά. Η κοιλιοκάκη συνδέεται με πάρα πολλά εξωεντερικά νοσήματα. Ας σου πω ένα νόσημα, η οστεοπόρωση. Ειλικρινά στο λέω και ντρέπομαι, διότι δεν είχα ιδέα ότι οι μισοί άνθρωποι με οστεοπόρωση έχουν κοιλιοκάκη. Τι θα πει οστεοπόρωση. Τα κόκαλά σου μαλακώνουνε, τρίβονται, σπάνε εύκολα, τους φεύγει το ασβέστιο και πέφτεις και σπάς ένα κόκαλο και πας και στον άλλο κόσμο. Το 50% των ανθρώπων με εγκατεστημένη οστεοπόρωση έχει κοιλιοκάκι. Υπάρχει ακόμα, ας πω ένα φοβερό, επειδή η κοιλιοκάκι κάνει ψυχιατρικές εκδηλώσεις, οι Αμερικάνοι γιατροί έχουν οδηγία να μην βάζουν υπογραφή και σφραγίδα σε έναν άνθρωπο ότι είναι τρελός, ότι έχει ψυχιατρικό νόσημα, εάν δεν τους κάνουν εξέταση για κοιλιοκάκι. Οι οδοντίατροι επίσης στην Αμερική και σε όλο τον κόσμο πιθανώς, δεν ξέρω εδώ, όταν δουν έναν άνθρωπο ή ένα παιδί, γιατί είναι και συχνή και στα παιδιά, με ελαττωμένο σμάλτο των δοντιών, αδύνατο εξεθενημένο, πρέπει να το στείλουν για να δουν αντισώματα μήπως έχει κοιλιοκάκι. Δεν ξέρω στην Ελλάδα αν οι οδοντίατροι ή οι ψυχίατροι είναι ευαισθητοποιημένοι. Άλλο, οι δερματολόγοι. Υπάρχει μια πάθηση η οποία λέγεται ερπιτοειδής δερματίτιδα. Σε κάποιο σημείο του σώματος κοκκινίζεις και βγάζεις φουσκάλες. Ναι. Τι θα πει ερπιτοειδής δερματίτιδα. Όποιος έχει ερπιτοειδής δερματίτιδα έχει ερπιτοειδή. Έτσι λέγεται ερπιτοειδής δερματίτιδα. Ναι. Είναι ένα αυτοάνωσο νόσημα δερματικό που δεν πάει το μυαλό σου ότι μπορεί να σχετίζεται με την κοιλιοκάκη. Επίσης, η κατάθλιψη και το άγχος είναι γνωστόν ότι συνδέεται και με το σύμπο και με τη δυσβίωση και με την κοιλιοκάκη. Άλλο. Τι άλλο να σου πω, να σε τρελαίνω περισσότερο. Η ανεμία. Όταν έχεις ανεμία, άγνωστες τις αιτιολογίες και ψάχνεις. Και ψάχνεις να δεις το εντερό σου. Αν έχεις κάνει όγκο και χάνεις αίμα. Αν έχεις χάνεις αίμα από τις αιμορροίδες, 35% των ανθρώπων που έχουν ανεξήγητη ανεμία έχουν κοιλιοκάκι. Επομένως, για μένα, από αυτή τη στιγμή, εγώ γράφω αντισώματα έναντι της κοιλιοκάκης, όποιος πατήσει το πόδι του. Και στη γυναίκα μου ακόμα που θα έρθει, θα τη στείλω να κάνει γιατί έχει σπαστική κολίτιδα. Θα τη στείλω αντισώματα έναντι της κοιλιοκάκης. Η ανεξήγητη, επειδή μου το έχουν ερωτήσει, πρέπει να σας το ρωτήσω. Η ανεξήγητη πονοκέφαλη. Που υπάρχουν. Όλα. Μπορεί να οφείλονται, σου λέει, σε δυσβίωση εντέρου ή σε τώρα κοιλιοκάκι, μια και το αναφέρετε. Ναι, σε όλα. Όταν έχεις πονοκέφαλο και κάνεις αξιοσυνικές σου, κάνεις τη μαγνητική σου, πας στον νευρολόγο σου και σου λέει ο νευρολόγος ψυχολογικό, ναι. Σκέψου με άλλο από το έντερο. Απλό είναι. Πίσω απ' όλα είχε δίκιο ο φουκαράς, ο Ιπποκράτης, ο ταλέπορος. Τι δεν έχεις καταλάβει ακόμα, πώς ζούμε. Για μένα είμαστε όλοι άρρωστοι, με έχεις αποδείξει το αντίο. Μάλιστα. Κύριε Ντέμπο, τελειώσαμε. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Τι να με ευχαριστήσω, σας έκανα τη ζωή περιβόλη. Φαντάζομαι απόψε πάλι περισσότεροι θα χάσουμε τον ύπνο μας. Ξυπνήστε, η διατροφή φταίει για όλα. Φαντάζομαι οι περισσότεροι θα χάσουμε τον ύπνο μας πάλι το απόψινό βράδυ. Κοιτάτε λοιπόν, όλοι από σήμερα θέλω να κοιτάτε τα νύχια σας και τα κακά σας στην τουαλέτα. Μας αν επιπλέουν. Εάν επιπλέουν και είναι οχρά στην όψη, θα έρθείτε από εδώ.
Χωρίς επισκεψία να σας εξηγήσω τι συμβαίνει. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Πραγματικά χωρίς επισκεψία, το εννοώ. Κυρίες και κύριοι, φαντάζομαι δεν χρειάζονται πολλά λόγια για αυτά που αποκαλύφθηκαν και το απόψινό βράδυ από τον Κωνσταντίνο τον Τέμπο. Λοιπόν, δεν ξέρω από τι πρωτοκινδυνεύουμε, έτσι. Από το έντερο. Όχι από το έτερό μας ημίση, από το έντερό μας ημίση. Ναι. Ετοιμάζω βιβλίο που θα τα γράψω όλα αυτά. Τίτλος: Το έντερό μας ημίση. Από εκεί εξαρτάται η ζωή μας και η μοίρα μας. Ευχαριστώ και πάλι. Να είστε καλά. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αυτός ήταν ο Κωνσταντίνος Τέμπος, ρευματολόγος ενηλίκων και παιδών και ιατρικός συγγραφέας. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα, την ίδια μέρα και ώρα. Και φυσικά μην ξεχνάτε και το ραδιοφωνικό μας ραντεβού ζωντανά στο ραδιοφωνικό σταθμό της Εκκλησίας της Ελλάδος, 89,5. Και φυσικά μην ξεχνάτε και κάτι άλλο, την εκπομπή εδώ με τον κύριο Τέμπο, YouTube, ιατρικές συναντήσεις. Εκεί θα δείτε και την εκπομπή του και φυσικά όλες τις εκπομπές με τις ατελείωτες θεάσεις που έχουν για όλα αυτά τα ενδιαφέροντα που αποκαλύπτει κάθε φορά που τον προσκαλώ στην εκπομπή να είναι. Έτσι, καλό βράδυ σε όλους. Γεια σας.